no chance. I don't have money. No bus. What? No, a guest. No. No. Please. Please. No, really. I don't feel good. No, it's not like. Really. Please. No, it's not possible. You're my guest. No tension. No, really. Why, no. No tension. You're my guest. No. Without to get money now. No. Why? Please. But guest. Please. Why? I don't feel good like this. Brother, you are my guest. I know, but also you make your job. No joke. This on. No tension, bro. Enjoy. Enjoy. Are you sure? Because I don't. No tension. Very good. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Παιδιά, δεν ξέρω αν καταλάβετε τι έγινε. I don't believe it. Ο οδηγός δεν δέχτηκε να πάρει λεφτά. Τι να πω, you see how people are here. Yes, I'm very friendly. Μιλάμε ότι δεν δέχτηκε να το πληρώσουμε και είπε ότι είμαστε οι καλεσμένοι του και είναι χαρούμενος μάλλον επειδή ταξιδεύουμε στο Πακιστάν και βλέπουμε κάποια πράγματα εδώ. Όπως σας είπα από τη Λαχώρη, εγώ δεν ένιωσα καθόλου ωραία τώρα, αλλά πόσες φορές να του το πω αν θέλει τα λεφτά, αλλά όπως σας είπα εδώ ο κόσμος είναι πολύ καλός. Δηλαδή όταν δουν ειδικά ξένους να επισκέφτονται τη χώρα τους εδώ, είναι χαρούμενοι και πολλές φορές μπορούν να σε κεράσουν κάτι στο δρόμο, αλλά αυτό που συνέβη τώρα ήταν κάτι το οποίο δεν περίμεναμε τίποτα. Martina, maybe you have to cover your hair. For now, I don't know when. Let's continue to can see. Λοιπόν, να σας δείξω και το τζαμί εδώ πέρα. Όπως σας είπα λέγεται Faisal και χτίστηκε το 1986.